Καλημέρα σας και καλή βραδιά. Είμαι η Βίκη, ναι. Βίκη, σε αγαπάω. Το Δεκέμβριο έκλεισα 17. Η αγάπη για τη δουλειά μου. Θεωρώ ότι ναι, εξελίχθηκα όλα αυτά τα χρόνια, εξελίχθηκα και προσωπικά και επαγγελματικά. Προσωπικά περισσότερο στην επικοινωνία των ανθρώπων και επαγγελματικά γιατί ξεκίνησα μία απλή γραφίστρια, ήρθα και έκανα δύο πράγματα και τώρα κάνω 100. Κάποια στιγμή ο κ. Λάλιζας με έχει συστήσει η Βίκη που κάνει τα πάντα. Μέσα στα 17 χρόνια πέρασε ένα προσωπικό πρόβλημα πολύ άσχημο και αυτό που εγώ με συγκινεί και θυμάμαι και το λέω με περηφάνεια είναι ότι η εταιρεία εδώ με αγκάλιασε τόσο πολύ, με στήριξε τόσο πολύ που όταν ερχόμουν εδώ ξεχνούσα το πρόβλημα που είχα. Σε μια κοπή της πίτας ο κύριος Λάλιζας ανακοίνωσε τον υπάλληλο του μήνα, ανακοίνωσε εμένα. Αλλά η αναγνώριση από όλους τους συναδέλφους και το χειροκρότημα που πήρα από εκείνη τη μέρα, ειλικρινά δεν το περίμενα. Με συγκίνησε πάρα πολύ. Ένα πρωί αποφάσισα να κάνω στο διευθυντή μου ένα αστείο, γιατί όλο μας πήραζε. Και επειδή το καφέ του τότε τον έπινε γλυκό, αντί να βάλω ζάχαρη, και τότε τον φτιάχναμε εμείς, αντί να βάλω ζάχαρη, του βάλα λάδι. Οικογένεια, ασφάλεια. Το λένε Vickypedia. Ό,τι βλέπουν κατάλογο, διπλά Vicky. Κυκλοπαίδω. Ό,τι και να τη ρωτήσεις, θα είναι εκείνος σου απαντήσει. Γκρίνια. Ακόμα θυμάμαι τις φωνές της, όταν ψέχναμε τον κατάλογο της Λάλιζας, αν θυμάμαι καλά. Vickypedia. Σίγουρα. Κολλάει με την εγκυκλοπαίδα που είπα πριν. Τα στρομφάκια γκρινιάρεις. Vickypedia.